αφεντιά του, ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος, είναι ο κυβερνών ιεράρχης της Ελληνορθόδοξης Αρχιεπισκοπής Αμερικής τα τελευταία 5 χρόνια. Κατά τη διάρκεια της αρχιερατείας του, ο Σεβασμιότατος έχει προβεί σε δηλώσεις και ενέργειες που βρίσκονται σε έντονη αντίθεση με τις διδασκαλίες των Αγίων, τις Οικουμενικές Συνόδους και τους ιερούς κανόνες της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο θα δούμε το Σεβασμιότατο να εκφράζει υποστήριξη στην νομιμοποίηση των αμβλώσεων, να επενεί τη μασονία, να φιλεί το χέρι του Πάπα της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, να εκφράζει την αίρεση του πανθρησκιακού συγκριτισμού, να εμπλέκεται σε εκκλησιαστικές καταχρήσεις και άλλα πολλά. Θα εξετάσουμε πώς οι διδασκαλίες και οι πράξεις του Σεβασμιωτάτου συγκρίνονται με εκείνες που μας παραδόθηκαν μέσω των αλάθητων Οικουμενικών Συνόδων, των Ιερών Κανόνων και της συνενέσεως των πατέρων της Εκκλησίας. Σε ομιλία του στο Διεθνές Συνέδριο για τη Θρησκευτική Ελευθερία το 2021, ο Σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος δήλωσε τα εξής: «Όταν υψώνεις μία θρησκεία πάνω από όλες τις άλλες, είναι σαν να αποφασίζεις πως υπάρχει μόνο ένα μονοπάτι προς την κορυφή του βουνού. Αλλά η αλήθεια είναι πως απλώς δεν μπορείς να δεις τις μυριάδες των μονοπατιών που οδηγούν στον ίδιο προορισμό, επειδή είσαι περικυκλωμένος από βράχους προκατάληψης που σου κρύβουν τη θέα». Έγραψε επίσης έναν λόγο που εκφωνήθηκε κατά τα εγγένεια του μεγαλύτερου Ινδουιστικού ναού στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου αναφέρει «Αυτός ο Ινδουιστικός ναός αποτελεί έναν ιερό χώρο. Προσφέρω τα συγχαρητήριά μου και τις ευλογίες μου για την επιτυχία και την ευδοκίμηση αυτής της ιερής προσπάθειας. Αυτό είναι σε ξεκάθαρη αντίθεση με τη διδασκαλία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, όπου λέγει «Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα, ημί δια εμού». Διαβάζουμε επίσης την Αποκάλυψη του Ιωάννου, κεφάλαιο 4, στίχο 2-3. «Πανπνεύμα, ώστις ομολογεί ότι ο Ιησούς Χριστός ήλθεν εν». Σαρκή είναι εκ του Θεού και πανπνεύμα, ώστις δεν ομολογεί τον Ιησούν Χριστόν ότι ήλθεν εν σαρκή, δεν είναι εκ του Θεού, και τούτο είναι το του Αντιχρίστου. Ο προφήτης Δαβίδ επίσης λέγει στον Ψαλμό 95 «Πάντες οι θεοί των εθνών δαιμόνια». Ομοίως και ο Απόστολος Παύλος λέγει στην Άς, επιστολή προς Κορινθίους, «Αλλοτι εκείνα τα οποία θυσιάζουσι τα έθνη, εις δαιμόνια τα θυσιάζουσι και ουχή εις των θεών». Στο ακόλουθο βίντεο παρουσιάζεται λόγος που εκφώνησε ο Σεβασμιότατος στην πορεία για τη ζωή το 2022, μια ετήσια διαμαρτυρία ενάντια στο φρικτό αμάρτημα των αμβλώσεων που έχει γίνει τόσο διαδεδομένο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί ο Σεβασμιότατος κάνει μια παράδοξη και συγκεχημένη δήλωση, η οποία μπορεί να ερμηνευτεί μόνο ως αποδοχή του ότι παρότι οι αμβλώσεις είναι ίσως αμαρτωλές και ανεπιθύμητες, θα πρέπει παρόλα αυτά να παραμείνουν νόμιμες βάσει του νόμου του κράτους. Παράξενα, αμφίσιμα και πνευματικά επικίνδυνα, με τρόπο που προκαλεί σύγχυση και θλίψη στους πιστούς, αφήνει να εννοηθεί πως, αν και η έκτρωση ίσως θεωρείται αμαρτία και όχι ιδανική επιλογή, εντούτοις θα έπρεπε να παραμένει νομικά επιτρεπτή βάσει των νόμων του έθνους. Every life is worthy of our prayer and our protection, whether in the womb or in the world. At the same time, we also affirm our respect for the autonomy of women. It is they who bring forth life into the world. By His incarnation, our Lord, God and Savior Jesus Christ assumed human nature through His conception in the womb of the Virgin Mary.
Virgin Mary freely chose to bring him into the world, and God respected her freedom. Αν υπήρχε κάποια αμφιβολία για τη θέση του Αρχιεπισκόπου, τόσο ο επίσημος λογαριασμός του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όσο και οι λογαριασμοί της Αρχιεπισκοπής δημοσίευσαν εικόνα με τη δήλωση που μόλις παρουσιάστηκε. Αργότερα την ίδια χρονιά, ο Σεβασμιότατος δήλωσε σε συνέντευξή του «Η έκτρωση υπάρχει εδώ και χιλιετίες και η Εκκλησία ποτέ δεν την ενέκρινε. Ταυτόχρονα όμως πιστεύουμε και στην θεμελιώδη ελευθερία κάθε ανθρώπινου προσώπου. Σε γενικές γραμμές, οι γυναίκες φέρουν το πλήρες βάρος του τοκετού και της ανατροφής των παιδιών, ενώ οι άνδρες που εμπλέκονται στην εγκυμοσύνη δεν φέρουν το ίδιο βάρος. Συνεπώς, πρέπει να στηρίζουμε το δικαίωμα των γυναικών να λαμβάνουν αποφάσεις για την αναπαραγωγή κατά την ελεύθερη βούλησή τους. Σημαντικό είναι πως ο Σεβασμιότατος ποτέ δεν χρησιμοποιεί τον όρο φόνος όταν αναφέρεται στην έκτρωση. Αντιθέτως, χρησιμοποιεί ασαφείς εκφράσεις, προσπαθώντας να συμβιβάσει αφενός τον σεβασμό προς τη ζωή και αφετέρου την ελευθερία των γυναικών βάσει του νόμου. Όμως, εάν η έκτρωση είναι φόνος, όπως διδάσκει ξεκάθαρα η Εκκλησία, πώς είναι δυνατόν να αποδεχθούμε την νομιμότητά της? Η διδασκαλία της Εκκλησίας είναι σαφής. Η έκτρωση είναι φόνος. Στον δεύτερο κανόνα των Αγίων Αποστόλων αναφέρεται ρητά πως η έκτρωση αποτελεί φόνο. Και στον 91ο κανόνα της Πέμπτης Οικουμενικής Συνόδου, οι γυναίκες που προχωρούν σε έκτρωση υπόκεινται στην ποινή που προβλέπεται για τους φονείς. I'd like to know when priests will receive directives to permit communion to non-Orthodox spouses married in the Orthodox Church. Can you explain this? I asked myself, how can I offer the sacrament of marriage to a Christian who is not member of my church? You know, we do this with the mixed marriages. We accept to the sacrament of marriage non-Orthodox faithful from other churches. Personally, I would offer the other sacrament, the sacrament of the Holy Eucharist, to those couples who are married and they received the sacrament of marriage in the Orthodox Church, and in this way I save the whole family. Η ιδέα ότι κάποιος που δεν είναι Ορθόδοξος χριστιανός θα μπορούσε να επιτραπεί να κοινωνήσει των αχράντων μυστηρίων είναι κάτι που ουδέποτε έγινε αποδεκτό από την Εκκλησία. Σε άρθρο που δημοσιεύτηκε στην επίσημη ιστοσελίδα της Ελληνοορθόδοξης Αρχιεπισκοπής Αμερικής εξηγείται η πρακτική της κλειστής κοινωνίας. Αναφέρεται χαρακτηριστικά. Κανείς ας μη φάει και πιει από την ευχαριστία σας, παρά μόνον εκείνοι που είναι βαπτισμένοι στο όνομα του Κυρίου. Αν ερμηνεύσουμε αυτό σε συνδυασμό με τον 47ο κανόνα των Αγίων Αποστόλων, ο οποίος δηλώνει ότι δεν υπάρχει έγκυρο βάπτισμα μεταξύ των αιρετικών, τότε κατανοούμε ξεκάθαρα πως όσοι βρίσκονται εκτός της Ορθοδόξου Εκκλησίας δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να μεταλάβουν των Θείων Μυστηρίων. Αυτό δεν γίνεται από μίσος ή επιθυμία αποκλεισμού, αλλά αντιθέτως για το καλό τους. Ο Απόστολος Παύλος λέει στην πρώτη επιστολή προς Κορινθίους, κεφάλαιο 11, στίχους 29-30, διότι όποιος τρώγει και πίνει αναξίως, τρώγει και πίνει κατάκριση για τον εαυτό του, μη διακρίνοντας το σώμα του Κυρίου. Γι' αυτό και υπάρχουν πολλοί ασθενείς και άρρωστοι ανάμεσά σας και αρκετοί κοιμούνται. Ο Σεβασμιότατος έχει επίσης ιστορικό ποιμαντικών αποφάσεων, που τουλάχιστον θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ως παράξενες και αμφιλεγόμενες. Είναι ηρωνικό ότι προηγουμένως τον είδαμε να τονίζει την ανάγκη σεβασμού της προσωπικής ελευθερίας και της αυτονομίας στις υγειονομικές αποφάσεις. Όμως, το 2021 απαγόρευσε στους ιερείς της Ελληνοορθόδοξης Αρχιεπισκοπής Αμερικής να υπογράφουν ιατρικές εξαιρέσεις για πιστούς
που δεν επιθυμούσαν να λάβουν ένα πειραματικό ιατρικό σκεύασμα, το οποίο επιβαλόταν στον αμερικανικό λαό. Είναι αδύνατον να μην αντιλήφθηκε πως μια τέτοια απαγόρευση θα οδηγούσε κάποιους από το πίμνιό του στην απώλεια της εργασίας τους. Επιπλέον, υπήρξε ένθερμος υποστηρικτής πρωτοφανών αλλαγών στον τρόπο διανομής της Θείας Κοινωνίας κατά τη Θεία Λειτουργία. Συγκεκριμένα, εξέφρασε υποστήριξη για τη χρήση πολλαπλών λαβίδων, ώστε κάθε πιστός να λαμβάνει το σώμα και το αίμα του Χριστού από ξεχωριστό κουταλάκι. The instruments we use, they are earthly instruments. If I put a metallic spoon in my mouth, this spoon can transmit the virus or any disease to me. Πριν διορθωθεί από τον Πατριάρχη, είχε μέσω επίσημων επικοινωνιών της Αρχιεπισκοπής συμβουλέψει τους ιερείς του να διανύμουν τη Θεία Κοινωνία με αυτόν τον τρόπο. Υπερασπίστηκε αυτό το μέτρο, δηλώνοντας ότι ενώ ο Παράκλητος δεν μπορεί να μεταδώσει παθογόνους παράγοντες, το κουτάλι με το οποίο λαμβάνεται η Θεία Κοινωνία μπορεί να το κάνει. Όμως, όχι μόνο το κουτάλι βυθίζεται επανειλημμένα στο ίδιο ποτήριο του τιμίου αίματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού ανάμεσα σε κάθε πιστό, αλλά βλέπουμε καθαρά από τα Ευαγγέλια ότι οι άνθρωποι θεραπεύονταν όχι μόνο με την επαφή με το σώμα του Χριστού, αλλά ακόμη και με τα ρούχα του. Δηλαδή, θεραπεύονταν από φυσικά αντικείμενα που είχαν έρθει σε επαφή με το Άγιο Σώμα του. Εάν πιστεύουμε αληθινά ότι η Θεία Ευχαριστία είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού, τότε είναι αδύνατο να πιστέψουμε ότι το φυσικό εργαλείο με το οποίο την λαμβάνουμε μπορεί να είναι φορέας ασθενείας. Οι Άγιοι κανόνες της Ορθοδόξου Εκκλησίας είναι ξεκάθαροι. Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί απαγορεύεται να προσεύχονται με εκείνους που δεν είναι μέλη της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Η 30ος, δεύτερος και τρίτος κανόνας της Αγίας Συνόδου της Λαοδικίας απαγορεύουν οποιαδήποτε συμπροσευχή με αιρετικούς ή σχισματικούς. Η Εκκλησία όχι μόνο αποτρέπει τέτοιες πράξεις, αλλά προβλέπει καθαίρεση και αφορισμό για εκείνους, ιδιαίτερα τους κληρικούς που συμμετέχουν σε αυτές. Όλοι αυτοί οι κανόνες επικυρώθηκαν από τις Οικουμενικές Συνόδους και η Ορθόδοξη Εκκλησία τους θεωρεί αλάνθαστους και διαχρονικούς. Αυτό αποδεικνύεται και από τους συγχρόνους Αγίους μας. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι για να μπορέσουμε να προσευχηθούμε μαζί με κάποιον πρέπει να συμφωνούμε στην πίστη. Απέφευγε να έχει οποιαδήποτε σχέση με κληρικούς που συμμετείχαν σε συμπροσευχές με μη Ορθοδόξους. Ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος έχει επανειλημμένως συμμετάσχει σε συμπροσευχές με μη Ορθόδοξους, τόσο χριστιανούς όσο και μη χριστιανούς, καθ' όλη τη διάρκεια της αρχιεπισκοπικής του διακονίας. Έχει επίσης κάνει πολλές δηλώσεις που δείχνουν πως πιστεύει ότι ακόμη και μη Ορθόδοξες ή και μη χριστιανικές κοινότητες έχουν αληθινή και θεόδοτη πίστη. Τον Μάρτιο του 2024 συναντήθηκε με τους ηγέτες των Ουνιτών στην Ουκρανία, μιας ομάδας που στηρίζει μαζί με το Ουκρανικό κράτος σχισματικούς που διώκουν τα μέλη της κανονικής Ουκρανικής Ορθοδόξου Εκκλησίας. Σε κήρυγμα στον Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια της Νέας Υόρκης το 2019, ο Σεβασμιότατος δήλωσε ότι οι Κόπτες, οι Αρμένιοι και οι Ινδοί που απορρίπτουν την Δίτα Οικουμενική Σύνοδο είναι αδελφοί και έχουν αποστολική πίστη. Ακολούθως είπε ότι αιρετικός δεν είναι όποιος είναι εκτός Ορθοδόξου Εκκλησίας, αλλά εκείνος που προκαλεί διχόνοιες, συγκρούσεις και μίσος. Ο άλλος, ο μη Ορθόδοξος, είναι αδελφός, είναι χριστιανός, είπε. Αλλά τι λέει η ίδια ιδέα Οικουμενική Σύνοδος για όσους την απέρριψαν? Αναθεματίζει ρητός τον Νεστόριο, τον Ευτύχιο και τον Διόσκορο, δηλώνοντας «Ανάθεμα στον Νεστόριο, τον Ευτυχή και τον Διόσκορο». Η Αγία Τριάδα τους απέρριψε. Ο Διόσκορος
θεωρείται άγιος από αυτούς που απέρριψαν τη Διαοικουμενική Σύνοδο, τους ίδιους που ο Σεβασμιότατος αποκαλεί αδελφούς. Πώς είναι δυνατόν να αποκαλούμε αδελφούς αυτούς που τιμούν έναν άνθρωπο που έχει καταδικαστεί από την ίδια την Αγία Τριάδα σύμφωνα με τη Σύνοδο? Πριν την αρχιεπισκοπική του εκλογή στην Αμερική, ο ελπιδοφόρος φαίνεται σε βίντεο να προσκυνά τον Πάπα Βενέδικτο και να λαμβάνει την ευλογία του. Αναρωτιέται κανείς αν γνωρίζει ότι ο Άγιος Παΐσιος, του οποίου η αγιοκατάταξη υπογράφηκε από τον νυν Οικουμενικό Πατριάρχη, δεν θα δεχόταν να του μιλήσει εξαιτίας της συμμετοχής του σε συμπροσευχές με αιρετικούς. Ο ίδιος ο Άγιος Παΐσιος για ένα διάστημα είχε πάυσει το μνημόσυνο του Πατριάρχη Αθηναγόρα, ο οποίος μαζί με τον Πάπα Παύλο τον Έκτο είχαν άρει τις αλληλοαναθεματίες του 1054. Ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος φαίνεται να επενεί αυτή την ενέργεια. Ποιος Άγιος συμφώνησε με την άρση αυτών των αναθεμάτων? Δεν γνωρίζουμε κανέναν. Ο Αρχιεπίσκοπος τέλεσε επίσης Θεία Λειτουργία στις 11 Ιουνίου 2021 στο ναό του Αγίου Βαρθολομαίου, στο Μανχάταν, έναν ναό γνωστό για τη στήριξή του στο ΛΟΑΤΚΙ κίνημα. 5 ημέρες πριν από τη λειτουργία έγινε τελετή ευλογίας της σημαίας υπερηφάνειας, η οποία και αναρτήθηκε στην είσοδο του ναού. Ο Σεβασμιότατος πέρασε κάτω από τη σημαία για να εισέλθει στο ναό, όπου κήρυξε λέγοντας ότι η οικουμενική δέσμευση για χτίσιμο γεφυρών αντί για την αναγνώριση τυχών βρίσκεται στην καρδιά του τι σημαίνει να είσαι χριστιανός. Ο Ασεβασμιότατος έχει επίσης συνδεθεί με πρόσωπα που πολεμούν τις δογματικές και ηθικές διδασκαλίες της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Σε αυτήν την εικόνα προσφέρει προσευχή μέσω βιντεοκλήσης στο Εθνικό Συνέδριο των Δημοκρατικών για την εκλογή του Τζο Μπάιντεν στην Προεδρία. Ο Τζο Μπάιντεν ήταν, θυμίζουμε, ένθερμος υποστηρικτής των εκτρώσεων, του γάμου μεταξύ ατόμων του ιδίου φύλου και άλλων πραγμάτων που είναι ευδέλιγμα ενώπιον Θεού. Most merciful and loving God, as we gather in soberness of mind and of heart for the sake of our nation and its future, we pray that you would shine the light of your countenance upon the delegates of this convention and upon Vice President Joe Biden for the highest office in the land. As we face the future as one American nation, bring us to our best selves and inspire our better angels in peace, in fairness, and in generosity, that we may fight against injustice, inequality, and hatred, that we may achieve a common good, a greater good. In the name of the Holy Trinity we pray. Amen. Στην πραγματικότητα, πέρα από την απλή υποστήριξη της υποψηφιότητας του για πρόεδρο, ο Σεβασμιότατος έχει δημοσίως εκφράσει ότι θεωρεί τον Τζο Μπάιντεν άνθρωπο της πίστης. Το 2023 εκφώνησε ομιλία προς την κοινότητα των μυστικών υπηρεσιών των Ηνωμένων Πολιτειών στο Εθνικό Πανεπιστήμιο Πληροφοριών στην Ουάσιγκτον. Ο ελπιδοφόρος επίσης έγραψε την εισαγωγή της ελληνικής έκδοσης ενός ιδιόμορφου βιβλίου με τίτλο New O Politic ή «Η πολιτική του νου». Το βιβλίο αυτό περιγράφει τη φιλοσοφία του δόκτορ Νίκολας Λάους, ενός ανώτατου μασόνου και κοινωνικού διανοούμενου, του οποίου άλλα έργα περιλαμβάνουν τους τίτλους «Μασονικός διαφωτισμός στο πλαίσιο του σύγχρονου και της τελειοποίησης του συμβολικού τύπου, η σημασία του να είσαι Ιλουμινάτη και μασόνι, παγκόσμια τάξη και πόλεμοι του νου, η μεγάλη πραγματικότητα της μασονίας, Μέμφιδος Μισραήμ». Ο δόκτωρ Λάους, αυτοαποκαλούμενος ειδικός στον δυτικό εσωτερισμό και την πολιτική οικονομία, εργάζεται επίσης ως σύμβουλος σε διεθνείς ιδιωτικές υπηρεσίες πληροφοριών και γράφει. Κατά την άποψή μου, συμβολικά μιλώντας, κάθε μασονική οργάνωση είναι μια συμβολική κατασκευαστική εταιρεία που εργάζεται για να διαμορφώσει άτομα και κοινωνίες σύμφωνα με τα δικά της αρχιτεκτονικά σχέδια. Επιπλέον, κατά την άποψή μου, η μασονία
είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη New Opolitik. Στην εισαγωγή του προαναφερθέντος βιβλίου New Opolitik, ο ασελγησιότατος Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος γράφει «Με μεγάλη χαρά και βαθιά ικανοποίηση διάβασα το έργο του εξαιρετικού διανοητή Νίκολας Λάους στον τομέα της φιλοσοφίας, της θεολογίας και της πολιτικής. Είναι ένα φωτεινό έργο που χαρακτηρίζεται από ακαδημαϊκή αυστηρότητα αλλά και μεγάλο θάρρος. Με όλη μου την ψυχή συγχαίρω τον Νίκολας Λάους για την οξύνιά του κατά τη συγγραφή αυτού του έργου, το οποίο καλύπτει ένα μεγάλο κενό στον τομέα της φιλοσοφίας, θεολογίας και πολιτικής επιστήμης. Το 1933 η Εκκλησία της Ελλάδος καταδίκασε επίσημα τη μασονία. Στην επίσημη δήλωση της Εκκλησίας δηλώθηκε ότι υπάρχει ασυμβίβαστη αντίφαση μεταξύ του χριστιανισμού και της μασονίας, ότι η μασονία είναι ένα ψευδές και αντιχριστιανικό σύστημα και ότι η μασονία είναι κάτι διαφορετικό, ξεχωριστό και αλότριο προς τη χριστιανική πίστη. Τον Ιούλιο του 2020, ο Ελπιδοφόρος επίσης συμμετείχε σε πορεία με την ανοιχτά μαρξιστική οργάνωση Black Lives Matter. Τον Απρίλιο του 2024 υποδέχθηκε τον Στέφανο Κασελάκη, τον αρχηγό της ελληνικής αντιπολίτευσης, στη Νέα Υόρκη. Για τον Κιτρός Κασελάκη, ο Σεβασμιότατος δήλωσε «Είναι παιδί της διασποράς μας, που σέβεται και τιμά τον ρόλο της Εκκλησίας μας». Ο κύριος Κασελάκης είναι δηλωμένος ομοφυλόφιλος και από τους βασικούς πολιτικούς ηγέτες στην Ελλάδα που προώθησαν την νομιμοποίηση του γάμου μεταξύ ατόμων του ιδίου φύλου. Είναι τουλάχιστον παράλογο να λέγεται ότι ένας τέτοιος άνθρωπος σέβεται και τιμά τον ρόλο της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Και δεν είναι η πρώτη φορά που ο Ασεβασμιότατος έχει επενέσει υποστηρικτές του ΛΟΑΤΚΙ κινήματος. Τον Μάιο του 2022 εκφώνησε ομιλία στο Ορθόδοξο Χριστιανικό Κέντρο Μελετών του Πανεπιστημίου Φόρντχαμ. Ο οργανισμός αυτός ζητά ανοιχτά την ευλογία των ομοφυλοφιλικών ενώσεων εντός της Ορθόδοξης Εκκλησίας και έχει δημοσιεύσει πληθώρα άρθρων σχετικών με αυτό στο ιστολόγιό του, Public Orthodoxy. Ο συνεπικεφαλής του κέντρου, Αριστοτέλης Παπανικολάου, εμφανίζεται σε βίντεο να δηλώνει ξεκάθαρα την άποψή του ότι η Εκκλησία πρέπει να ευλογεί τις ομοφυλοφιλικές σχέσεις ως ένα μέσο με το οποίο μπορεί κανείς να εργαστεί για τη σωτηρία του. You could imagine as supporting the political legalization of gay unions as a way of affirming that committed long-term relationships that even involve sex, no matter who the persons are, manifest the very virtues that St. Maximus identifies with the presence of God, and thus stop the very cruel and untheosis-like, and in that sense heretical, identification of being gay with prostitution, perversity, and pedophilia, which is fueled by Ο κύριος Παπανικολάου φαίνεται να στέκεται πίσω από τον Σεβασμιότατο σε αυτή τη φωτογραφία. Στην ομιλία του, με αφορμή την 10η επέτειο από την ίδρυση του κέντρου, ο Ελπιδοφόρος εξήρετην, κατά λέξη, οραματική ηγεσία του Προέδρου του. Επένεσε τον κύριο Παπανικολάου ως, κατά λέξη, πρώτης τάξεως ακαδημαϊκό και είπε «Είμαι πολύ ευγνώμων στο Πανεπιστήμιο Φόρνταμ για αυτό το ζωντανό και ακμαίο Ορθόδοξο Χριστιανικό Κέντρο Μελετών, το οποίο προωθεί και καλλιεργεί τις κοινές μας επιδιώξεις για χριστιανική ενότητα». Ίσως η πιο διαβόητη πράξη υποστήριξης προς το ΛΟΑΤΚΙ κίνημα από τον Ασεβασμιότατο μέχρι σήμερα είναι η βάπτιση των υιοθετημένων παιδιών ενός ομοφυλοφιλικού ζευγαριού σε προάστιο της Αθήνας. Οι δύο άνδρες είναι ο Ευάγγελος Μπούσης και ο Πίτερ Νάντας, αμφότεροι διασημότητες στο χώρο της μόδας και πρόσωπα του κοσμικού πλούτου. Είναι αμετανόητοι ομοφυλόφιλοι, ζουν δημόσια σε μια βλάσφημη παροδία γάμου. Δεν είναι, για να το θέσουμε ήπια, άνθρωποι εκκλησιαζόμενοι. Ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος εισήλθε στην δικαιοδοσία άλλης Ορθόδοξης Εκκλησίας, της Εκκλησίας της Ελλάδος, και τέλεσε αυτή τη βάπτιση χωρίς την ευλογία του τοπικού Μητροπολίτη.
Κάποιος ίσως αναρωτηθεί αν ήταν δυνατόν να αγνοούσε ποιοι ήταν οι γονείς των παιδιών. Όμως υπερασπίστηκε την πράξη του, λέγοντας «Η χριστιανική μας πίστη διδάσκει ότι ο Θεός αγαπά όλα του τα παιδιά και δεν τα διαχωρίζει με βάση οποιοδήποτε κριτήριο». Συμπλήρωσε «Ίσως να μην είναι Εβραίος γνωστό, αλλά η Εκκλησία δεν αρνείται και στην περίπτωση ενός νηπίου δεν μπορεί να αρνηθεί το ιερό μυστήριο του βαπτίσματος σε κανέναν». Όταν ερωτήθηκε σχετικά με την πιθανότητα νομιμοποίησης του ομοφυλοφιλικού γάμου στην Ελλάδα, απάντησε «Ας παραπέμψω στη Γραφή. Απόδοτε τα του Καίσαρος το Καίσαρι. Σήμερα δεν μπορούμε να στηρίζουμε τις θεολογικές μας απόψεις μόνο στο παρελθόν, όσο ιερό και σπουδαίο κι αν είναι, αλλά πρέπει να σεβόμαστε και τις σύγχρονες εξελίξεις στην επιστήμη, την ιατρική και την ψυχολογία. Αν είναι αλήθεια ότι η Εκκλησία δεν μπορεί να αρνηθεί το βάπτισμα σε κανέναν, τότε γιατί δεν βαπτίζει κάθε βρέφος πόρτα-πόρτα? Αν η ζωή των γονέων δεν έχει καμία σημασία, τότε γιατί να μην βαπτίζονται παιδιά μουσουλμάνων, βουδιστών, Ινδουιστών ή ακόμα και σατανιστών? Ο Μέγας Βασίλειος συμβουλεύει τους ιερείς να μην διανέμουν τα Άγια Μυστήρια σε εκείνους που δεν τηρούν τους ιερούς κανόνες, παρομοιάζοντάς το με το να ρίχνουν μαργαριτάρια στα γουρούνια. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς διδάσκει ότι η μετάνοια είναι προϋπόθεση για το βάπτισμα και ότι στην περίπτωση των νηπίων οι ανάδοχοι λειτουργούν ως εγγυητές αυτής της μετάνοιας. Αξιοσημείωτο είναι ότι ένας από τους νονούς σε αυτήν τη βάπτιση δεν είναι καν ορθόδοξος χριστιανός. Ο Άγιος Υπόλυτος Ρώμης λέει «Όταν επιλέγονται εκείνοι που θα βαπτιστούν, να εξετάζεται η ζωή τους. Αν έζησαν έντιμα ως κατηχούμενοι, αν τίμησαν τις χήρες, αν επισκέφθηκαν ασθενείς και αν έπραξαν κάθε έργο αγαθό. Αν αυτοί που τους φέρνουν ως υποψήφιους δώσουν θετική μαρτυρία, τότε ας ακούσουν το Ευαγγέλιο». Αυτό σημαίνει ότι στην περίπτωση νηπίων η ζωή εκείνων που τα φέρνουν για βάπτιση πρέπει να εξετάζεται. Αν δεν ζουν σύμφωνα με τις εντολές του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, τότε το βάπτισμα δεν πρέπει να τελεστεί. Πιστεύει ο ασεβασμιότατος ότι είναι δυνατόν αμετανόητοι ομοφυλόφιλοι να ζουν σύμφωνα με τις εντολές του Χριστού. Οι πράξεις του φαίνεται να δείχνουν πως ναι. Η βάπτιση στην Αθήνα δεν ήταν η πρώτη φορά που ο σεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος περιφρόνησε ή αγνόησε την εκκλησιαστική εξουσία των αδελφών του επισκόπων. Τον Ιούλιο του 2023 ανακοινώθηκε ότι ο Σεβασμιότατος αποφάσισε να προαγάγει τον Αρχιμανδρίτη Θεοφάν Κότζα σε επίσκοπο της Αλβανικής Αρχιεπισκοπής Αμερικής υπό το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Η ανακοίνωση αυτής της απόφασης προκάλεσε άμεση αντίδραση από την Ιερά Σύνοδο της Ορθοδόξου Αυτοκεφάλου Εκκλησίας της Αλβανίας. Η Ιερά Σύνοδος δήλωσε ότι ο Αρχιμανδρίτης Θεοφάν είναι γνωστός στον Ορθόδοξο λαό της Αλβανίας ως ηγέτης διχαστικών ενεργειών και ως αρχηγός ομάδας ακραίων εθνικιστών. Στην Αλβανία είχε εμπλακεί σε σχισματικές ομάδες και ενέργειες εναντίον της κανονικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αργότερα μετανάστευσε στις Ηνωμένες Πολιτείες και λόγω του παρελθόντος του η Ορθόδοξη Εκκλησία της Αμερικής έκρινε ότι δεν είναι κατάλληλος να γίνει επίσκοπος. Ωστόσο, ο Σεβασμιότατος αγνόησε τόσο την Αλβανική Εκκλησία όσο και την Εκκλησία της Αμερικής και προχώρησε ταχύτατα στη χειροτονία του Θεοφάν ως επισκόπου εκείνο το ίδιο μήνα. Η Αλβανική Εκκλησία επανήλθε μετά τη χειροτονία, μια άνευ προηγουμένου επιβράβευση της υπονόμευσης της ενότητας της Ορθοδόξου Αυτοκεφάλου Εκκλησίας της Αλβανίας. Μια πρωτοφανής επιβεβαίωση της ακαταλληλότητάς του να ποιμάνει το Ορθόδοξο Πίμνιο. Σύμφωνα με την Αλβανική Εκκλησία, ο νέος επίσκοπος κήρυξε μάλιστα αίρεση κατά την ώρα της χειροτονίας του. Συγκεκριμένα ανέφερε το φιλιόκε κατά την απαγγελία του συμβόλου της πίστεως, πράξη απολύτως αντίθετη με την Ορθόδοξη θεολογία. Και αυτή
δεν είναι η μόνη περίπτωση περιφρόνησης των προειδοποιήσεων των άλλων επισκόπων. Στις αρχές του 2020 δημιουργήθηκε ένα σλαβικό βικαριάτο εντός της Ελληνικής Αρχιεπισκοπής Αμερικής, το οποίο συμπεριλάμβανε ιερείς που είχαν καθαιρεθεί από τη Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία εκτός Ρωσίας. Το ερώτημα που τίθεται είναι γιατί είναι απαραίτητο να υπάρχει ένα τέτοιο βικαριάτο όταν οι σλαβόφωνοι πιστοί της Καμίσελας Ρίνικρας ήδη διαθέτουν πολυάριθμες ενορίες υπό τη Ρωσική, Σερβική και Βουλγαρική Εκκλησία. Όλοι οι κληρικοί του βικαριάτου ήταν είτε καθαιρεμένοι είτε σε αναστολή από τις προηγούμενες εκκλησιαστικές τους δικαιοδοσίες. Παρά τα αυτά, οι καθαιρέσεις αγνοήθηκαν και οι κληρικοί αυτοί έγιναν αποδεκτοί στην Ελληνική Αρχιεπισκοπή. Ο πιο διαβόητος από αυτούς είναι ο Αλέξανδρος Μπέλια, όταν αποκαλύφθηκε ότι είχε παραποιήσει εκκλησιαστικά έγγραφα και τα είχε αποστείλει στη Μόσχα, ελπίζοντας να γίνει επίσκοπος, διέφυγε από τη Ρωσική Εκκλησία για να αποφύγει το εκκλησιαστικό δικαστήριο. Ο αδελφός του έχει επίσης κατηγορηθεί για εμπλοκή σε κύκλωμα εμπορίας γυναικών. Ο Μπέλια καθαιρέθηκε από τη Ρωσική Εκκλησία, όμως κατόπιν έγινε δεκτός από την Ελληνική Αρχιεπισκοπή υπό τον Αρχιεπίσκοπο Ελπιδοφόρο. Πολύ σύντομα ανακοινώθηκε ότι επρόκειτο να προαχθεί σε επίσκοπο του Σλαβικού Βικαριάτου. Η ανακοίνωση αυτή προκάλεσε επιστολή διαμαρτυρίας από επισκόπους των εκκλησιών Σερβίας, Βουλγαρίας, Ρουμανίας και Αντιοχίας. Στην επιστολή αυτή προειδοποιούσαν ότι θα αποχωρήσουν από τη συνέλευση των Ορθοδόξων Επισκόπων αν χειροτονηθεί ο Μπέλια. Θα περίμενε κανείς ότι ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος θα επιθυμούσε πάνω απ' όλα να διατηρήσει την ενότητα των Ορθοδόξων της Αμερικής. Αντιθέτως, απέρριψε τις ανησυχίες των αδελφών του επισκόπων και επανέλαβε την πρόθεσή του να προαγάγει τον Μπέλια. Οι υπόλοιποι επίσκοποι ανταπάντησαν με νέα προειδοποίηση περί αποχώρησης από τη συνέλευση, αν προχωρήσει η χειροτονία. Σημειώνεται επίσης ότι ο ίδιος ο Μπέλια, κατά τη διάρκεια αυτής της διαμάχης, απειλούσε με αγωγές τους επισκόπους των άλλων Ορθοδόξων δικαιοδοσιών στην Αμερική. Μέχρι σήμερα ο Μπέλια δεν έχει χειροτονηθεί, αλλά ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος δεν έχει κάνει καμία δήλωση περί αναθεώρησης της απόφασής του. Η κατάφορη περιφρόνηση προς τις εκκλησιαστικές αποφάσεις άλλων επισκόπων ίσως φαίνεται παράλογη, όμως γίνεται πιο κατανοητή όταν εξετάσουμε το πώς αντιλαμβάνεται ο ίδιος την εξουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη. Ο Αρχιεπίσκοπος έχει συγγράψει κείμενο με τίτλο «Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, πρώτος χωρίς ίσους». Όπως υποδηλώνει ο τίτλος, στο άρθρο αυτό επιχειρηματολογεί ότι αντί της καθιερωμένης πατερικής διδασκαλίας περί του Οικουμενικού Πατριάρχη ως πρώτου μεταξύ ίσων, εκείνος θεωρεί ότι έχει εξουσία πάνω από όλους τους άλλους Ορθόδοξους επισκόπους. Γράφει «Αν πρόκειται να μιλήσουμε για την πηγή της Πρωτοκαθεδρίας, τότε η πηγή αυτής της Πρωτοκαθεδρίας είναι το ίδιο το πρόσωπο του Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως, ο οποίος μένος επίσκοπος είναι ένας μεταξύ ίσων, αλλά ως Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινουπόλεως και επομένως ως Οικουμενικός Πατριάρχης είναι ο πρώτος χωρίς ίσους, πρίμους sine paribus. Με βάση αυτά βλέπουμε ότι ο Σεβασμιότατος πιστεύει πως η δικαιοδοσία του κατέχει έναν ξεχωριστό ρόλο εξουσίας πάνω από τις άλλες τοπικές Ορθόδοξες εκκλησίες. Αυτό πρέπει να προκαλεί βαθύτατη ανησυχία σε κάθε σοβαρό Ορθόδοξο χριστιανό. Ο ασεβασμιότατος Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος δεν ομολογεί την Ορθόδοξη πίστη, δεν ομολογεί καν τη στοιχειώδη χριστιανική ηθική, δεν σέβεται τους ιερούς κανόνες, δεν τιμά τις αποφάσεις των άλλων επισκόπων και δεν πιστεύει ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο υπόκειται σε κανέναν έλεγχο από την υπόλοιπη Εκκλησία. Ο κάθε θεατής οφείλει να αναρωτηθεί, είναι αυτός ο άνθρωπος κατάλληλος να ηγείται της μεγαλύτερης Ορθόδοξης δικαιοδοσίας στην Αμερική? Είναι καν κατάλληλος να είναι ένας απλός ιερέας?
Αφήνουμε την κρίση αυτή στη σοφία των επισκόπων και τους παρακαλούμε θερμά να αναλογιστούν όλα όσα παρουσιάστηκαν σε αυτό το βίντεο.